Το 1974, 20 Ιουνίου, γέννησα το γιο μου. 20 Ιουλίου έγινε και η εισβολή και έχασα τον άντρα μου. Ξεκινήσαμε από τη Μόρφου, έπια το μωρό με το κάρικο, μπήκαμε σε ένα βάμνου γείτονα και πήγαμε στην κακοπετριά. Από την κακοπετριά έκατσα μια εβδομάδα. Είχα μια φίλη που του Μόρφου, μείναμε σε έναν κέντρο, το κέντρο του Κότσου. Είχα μια φίλη από τη Μόρφου, η οποία νοικιάζε σπίτι, δίπλα από το κέντρο. Και ήρθε η κοπέλα, έπιασε με, πήρε με, είπε μου ότι δεν θα μείνεις εδώ με το μωρό σου. Μικρό το μωρό να πέφτει, ας πούμε, μες στον κόσμο, πιάσαμε το μωρό και με πήρε σπίτι της και έμεινα 2 νύχτες. Φύγαμε, δεν είχα, χρήματα δεν είχαμε, μετά έπιασα σύνταξη χειρίας, πιέναμε στον Ερυθρό Σταυρό, διούσαν μου κρέμες για το μωρό μου, διούσαν μας φαγώσιμα, τις αρχές. Στον χρόνο έπιασα δουλειά στη ΣΥΤΑ, έδωσαν μου το σπίτι, στο Ρόβολο 2, στο συνοικισμό, και έπιασα το μωρό μου και τη μάμα μου και ήρθαμε. Πήγαινα εγώ δουλειά και πρόσεχε το μωρό μου η μάμα μου μέχρι που παντρεύτηκα. 6 μήνες μετά το θάνατο του αντρός μου, πήρα έναν τηλεφώνημα από τον παπάτσες του και μου είπε να έρθεις στη Λευκοσία, στο κημητήριο της Αγίας Ελένης και του Αγίου Κωνσταντίνου, για να σου πω που είναι θαμμένος ο άντρας σου. Εγώ έπιασα ταξί και ήρθα. Και πήρε με ο παπάτσες τους και έδειξε μου που είπε μου ότι εδώ είναι ομαδικός τάφος, τα μέσα είναι θαμμένος ο άντρας σου και παράγγειλα και έκανα ένα σταυρό. Όταν ήταν 2 χρονών, ήρθε το γραφείο Ευημερίας, η κοπέλα του γραφείου Ευημερίας, και μου είπε ότι μόλις κλείσει τα 2 χρόνια θα του πεις του μωρού σου ότι ο παπάς του σκοτώθηκε. Μην του πεις ότι λείπει και είναι στο εξωτερικό, διότι μετά μπορεί να πάθει ψυχολογικά προβλήματα όταν μάθει ο παπάς του σκοτωμένος. Όταν έγινε 2 χρονών το μωρό, ζήταν συνέχεια παπάν. Θέλω τον παπά μου, άκουεν τα μωρά της γειτονιάς που έλεγαν παπά. Πήγαινε και το μωρό μου και λένε τους παπά. Νομίζε ότι ήταν το όνομα ο παπάς. Τέλος πάντων, είπα του, έκατσα και είπα του μωρού, εξήγησα του ότι Χριστό μου, ο παπάς σου, εμείς δεν έχουμε παπά, μάνα μου, ο παπάς σου σκοτώθηκε στον πόλεμο. Δεν έχουμε παπά, εσύ θα μεγαλώσεις με τη μάμα σου. Είπε μου μια ημέρα ότι θα έκανα αίτηση να πάμε να ανοίξουμε τον τάφο του παπά μου, να βρούμε τα λείψανα, να του κάνουμε μια κηδεία όπως πρέπει, να το θάψουμε κι εμείς τώρα που μεγάλωσα μια κηδεία καθώς πρέπει, διότι έτσι που τους έβαλα.